θα μιλήσω μόνο για τις τροπολογίες. Για τα άλλα έχουμε αναφερθεί αναλυτικά. Πρώτα για την τροπολογία του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Να χαρακτηρίσουμε ως θετικό και θα υπερψηφίζαμε το άρθρο 3 της τροπολογίας για την παράταση ισχύως του πίνακα επιτυχόντων του διαγωνισμού για την πρόσληψη δοκίμων ειρηνοδικών ΔΕΛΤΑ τάξης. Είναι ένα δίκαιο αίτημα, το έχουμε κατ' επανάληψη στηρίξει και θεωρούμε ότι ορθά παρατείνεται, όπως έχει γίνει με όλους μέχρι σήμερα τους πίνακες των επιτυχόντων, η ισχύ του συγκεκριμένου πίνακα. Αυτό το άρθρο θα δεν μπορούμε να το ψηφίσουμε χωριστά βέβαια στην τροπολογία, αλλά το στηρίζουμε επειδή έχουμε διαφωνία με το θεσμό κυρίως και της διαμεσολάβησης και της ίδιας της Eurojust, τοποθετούμαστε συνολικά στην τροπολογία με το παρόν. Τώρα, σε σχέση με την δεύτερη υπουργική τροπολογία, που έχει διάσπαρτες και διάφορες διατάξεις κατά το συνήθως συμβαίνον, τώρα, εντάξει, για το άρθρο που ανέπτυξε προηγουμένως ο κύριος Υπουργός, το καλάθι του νοικοκυριού, κατά πόσο έχει λειτουργήσει και κατά πόσο έχει βοηθήσει την οικονομία, νομίζω πέρα από τους αρχικούς χαρακτηρισμούς που το απέδωσαν όσοι πραγματικά έχουν ανάγκη να αγοράσουν τα συγκεκριμένα προϊόντα, έδωσαν την απάντησή τους και χτες, στην απεργία, οι εργαζόμενοι απαντώντας ότι δεν τους κοροϊδεύουν τέτοια μέτρα εμπαιγμού, τα τρύπια καλάθια και τα διάφορα ημίμετρα που δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν την πραγματική εκτείναξη των τιμών. Τα λαϊκά νοικοκυριά συνεχίζουν να στενάζουν από την ακρίβεια, ιδιαίτερα στα βασικά είδη λαϊκής διατροφής. Και αυτό δεν αντιμετωπίζεται βέβαια με τα καλάθια και τις προσφορές των σούπερμαρκετάδων, που έχει και στην εφαρμογή τους έχει αποδειχθεί ότι πρόκειται πραγματικά για μια κακοστημένη παράσταση με τεράστια κενά. Αυτά που διεκδικούν οι εργαζόμενοι, η λαϊκή οικογένεια, τα λαϊκά νοικοκυριά, είναι τουλάχιστον στα βασικά είδη λαϊκής διατροφής να καταργηθεί ο ΦΠΑ για να μπορέσουν να αποτελέσει μια πραγματική ανακούφιση. Πολύ περισσότερο βέβαια διεκδικούν αυξήσεις τους μισθούς για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτές τις συνθήκες της ακρίβειας. Και σε σχέση με το άρθρο 2, βέβαια καλώς παρατείνεται η ισχύ των συμβάσεων καθαριότητας των εργαζομένων στην καθαριότητα στον ΙΕΦΚΑ. Όμως πραγματικά εδώ πρόκειται για μια... στην πραγματικότητα παρατείνεται... όλο αυτό το διάστημα εργαζόμενοι ήταν σε ομοιρία. Δεν προσλαμβάνονται, δεν μονιμοποιούνται στις θέσεις αυτές που κατέχουν, αλλά τι κάνετε, για ένα μόλις μήνα παρατείνεται τις συμβάσεις τους για να έρθει στη συνέχεια να παραδοθεί η καθαριότητα σε εργολάβους με τους γνωστούς και πολύ χειρότερους πάντα όρους που εφαρμόζονται στις εργασιακές σχέσεις και όσους και αν πάρουν να εργαστούν στις συγκεκριμένες θέσεις. Ως κόμμα έχουμε πάγια και ξεκάθαρη θέση ότι θα έπρεπε αυτοί οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα που είναι ήδη στο φορέα να μονιμοποιηθούν, να συνεχίσουν να εργάζονται με μόνιμες σχέσεις εργασίας και όχι βέβαια με τις σχέσεις ομοιρίας και την εργολαβία. Στο σύνολο λοιπόν της τροπολογίας θα τοποθετηθούμε με το παρόν για αυτούς τους λόγους. Ευχαριστώ. Ήθελα να αναφερθώ στο άρθρο 4 της Υπουργικής Τροπολογίας που αφορά την εξόφληση των τιμολογίων από το Υπουργείο Ναυτιλίας προς τους ακτοπλώους εφοπλιστές. Εξαντλήθηκε το ένας κωδικός και ζητάνε τώρα να πάρουν χρήματα και από άλλο κωδικό, από τα χρήματα του αρχικού λιμενικού σώματος του προϋπολογισμού αυτών, γιατί για να καλύψουν με κάθε τρόπο τα 40 εκατομμύρια που δίνονται ζεστό χρήμα στους εφοπλιστές. Την ίδια ώρα δεν παίρνεται κανένα μέτρο, γιατί ενώ 4-5 φορές μέσα σε ένα χρόνο έχουν αυξηθεί τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια, κάνοντας απαγορευτική τη χρήση τους από τους
νησιώτες αλλά και τους επισκέπτες των νησιών. Μέχρι τώρα παραμένουν, δεν δίνονται ούτε καν αυτές οι όποιες επιδοτήσεις του μεταφορικού ισοδυνάμου. Καταλαβαίνουμε λοιπόν και είναι φανερό ότι οι αντοχές της οικονομίας είναι φιδωλές για οτιδήποτε άλλο, εκτός αν πρόκειται για τις ενισχύσεις στους εφοπλιστές, που, για τις οποίες ποτέ και κανένα όριο δεν γίνεται ανεκτό, και εκεί πραγματικά παίζετε τα ρέστα σας. Όχι μόνο τους μπουκώνετε με ζεστό χρήμα και επιδοτήσεις, αλλά διατηρείτε και στο διηνεκές τις φοροαπαλλαγές στο πρόσωπό τους. Είναι πραγματική πρόκληση, την ώρα που για όλα τα όλους τους υπόλοιπους εργαζόμενους λαϊκά στρώματα οι ενισχύσεις σας παραμένουν στα διάφορα τρύπια καλάθια. Προφανώς το άρθρο αυτό το καταψηφίζουμε.